Μας πήρε συγγνώμη, πολλά ξεχνάτε χρόνια. Που βγαίνανε με κάτι. Αυτό το θέμα που έχει τεθεί τώρα στην Αμερική, που είναι το μεγαλύτερο θέμα παγκοσμίως, με τον αστυνομικό που δεν τιμωρήθηκε που σκότωσε ψυχρό ένα μαύρο βέβαια, παιδάκι. Βέβαια, είναι τεράστιο, ναι. Γιατί είναι βαθιά ρατσιστική και η αμερικανική κοινωνία. Δεν είναι η Νέα Υόρκη. Η Νέα Υόρκη είναι μια πόλη που θα μπορούσαμε να πούμε. Ναι. Η Αμερική δεν είναι η Νέα Υόρκη, είναι η άλλη χώρα. Λοιπόν, θυμάστε εδώ που εγώ έκανα τότε πολιτικό ρεπορτάζ και τα θυμάμαι γιατί έκανα ενημερωτικές εκπομπές. Που βγαίνανε κάτι τύποι και σκοτώνανε, πυροβολούσαν κάτι Αλβανούς με ένα σπίτι και λίγος πολύ η κοινωνία είχε ξεσηκωθεί. Υπήρχαν και κάποιες αυτές για τα δικαιώματα των πολιτών εναντίον των Αλβανών κτλ. Θυμάστε. Που λέγανε ότι δεν θα πει εμένα ο Αλβανός μέσα στο σπίτι μου και θα πάρω το νόμο στα χέρια μου. Βέβαια τα λέγανε. Άρα λοιπόν δεν είμαστε ρατσιστές, άρη μου. Νομίζω ότι δεν είμαστε πια τόσο, Γιώργο, και σε όλες τις κοινωνικές ομάδες. Το κρύβουμε πια. Το κρύβουνε πάρα πολύ. Γιατί λόγω αδυναμιών του κράτους. Παιδιά, στο σχολείο που πηγαίναμε, γίνουμε Αλβανούς. Πόσο ώρα δεν το πείσαν τα παιδιά. Λόγω αδυναμιών του κράτους. Να πω μια μεγάλη αλήθεια. Γιατί επειδή εγώ παιδιά θα πω τις αλήθειες και όσο μου έχει η καριέρα μου και μετά δεν πάει στο διάλογο να τελειώσω να πάω σπίτι μου να ηρεμήσω. Όσο έχω καριέρα θα τα λέω την αλήθεια. Γιατί όλοι οι γονείς στέλνουν τα παιδιά στα ιδιωτικά σχολεία. Γιατί να μην έρθει Αλβανούς Ρώσους στα αίθουσα. Γιατί δεν τα λέμε αυτά. Γιατί δεν λέμε αλήθεια στον κόσμο. Γιατί κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Όλοι οι γονείς που έχουν μια οικονομική δυνατότητα στέλνουν τα παιδιά στα ιδιωτικά σχολεία. Όχι επειδή δεν θέλουν να είναι καλύτερη παιδεία. Για να μην έχει Αλβανούς. Η ερώτηση, έχω βρεθεί σε παρές πολλές φορές. Και η ερώτηση είναι πόσους Αλβανούς έχετε συντάξει σας. Ναι ή όχι. Γιατί δεν λέμε αλήθεια στον κόσμο. Έχει εν μέρει δίκιο. Γιώργο. Έτσι αισθάνομαι. Να πάω να φύγω. Μετά τα Χριστούγεννα. Άλλο, σαν το παπαδάκι και εσύ σταμάτα. Άλλο η αδυναμία. Η αδυναμία.